Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαι εδώ με τον αδερφό μου, το πρώτο μας βίντεο σε αυτό το account και αν μπορούσατε θα θέλαμε να μας κάνετε ένα subscribe και ένα like. Και για το πρώτο μας βίντεο θα παίξουμε FC και θα βλέπουμε κάποια goals από διαφορετικούς ποδοσφαιριστές και θα προσπαθήσουμε να τα βάζουμε στο FC. Και το κάθε γκολ που θα προσπαθήσει να βάλει ο καθένας θα έχει 5 ζωές. Και ξεκινάμε. Παιδιά, το πρώτο γκολ που θα προσπαθήσω να κάνω εγώ θα είναι αυτό. Μόνος του καθαρίζει την Ιουβέντους στο 64. Και πάμε να το κάνουμε. Και η πρώτη ευκαιρία, η σέντρα, όχι, δεν ευκαιρία. Πάμε για τη δεύτερη, παιδιά. Ούτε βγήκε. Μα απομένουν ακόμα 3 ευκαιρίες. Πάμε να δούμε αν τα καταφέρω. Πάμε για την τρίτη ευκαιρία. Λίγο στραβά βγήκε. Βγήκε σε διαφορετικό παίχτη. Απομένουν ακόμα 2 ευκαιρίες. Αν δεν τις κάνω καλές, τέλος. Χάνω 1 βαθμό. Και φεύγω για την τέταρτη ευκαιρία. Ναι. Και αυτός καταβγήκε, γι' αυτό την τελευταία και αν δεν το καταφέρω, τέλος. Και η τελευταία ευκαιρία, παιδιά. Ναι. Εγώ απομένω στους 0 πόντους και τώρα πάμε για τον αδερφό μου να δούμε την γκολ θα του τύχει για να το προσπαθήσει να το βάλει. Παιδιά, το αδερφό μου έτυχε το φάουλ στο Μουντιάλ 2018 του Ρονάλντο εναντίον την Ισπανία. Πάμε να το δούμε. Και θα προσπαθήσει να το κάνει αυτό. Σε 5 ευκαιρίες. Πάμε να δούμε αν το καταφέρει. Η πρώτη ευκαιρία του αδερφού μου και ξεκινάει. Καλό. Πάμε για τη δεύτερη ευκαιρία. Και τώρα θα δούμε. Το κατάφερα από τη δεύτερη ευκαιρία. Και ο αδερφός μου έχει 1 πόντο και εγώ 0. Παιδιά, με τη δεύτερη μου προσπάθεια. Εντάξει, και πάμε για το δεύτερο γύρο. Παιδιά, το γκολ που μου τύχε εμένα είναι του Ρομπέρτο Κάρλος εναντίον τη Γαλλία το 1997. Καταπληκτικό φάουλ και δύσκολο για να βγει, γι' αυτό θα είναι λίγο δύσκολο. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Πάμε για την πρώτη δοκιμή. Και πάμε. Εντάξει, καλό. Πήγε λίγο αδύνατο, αλλά δεν πειράζει. Πάμε για τη δεύτερη. Πάμε για τη δεύτερη ευκαιρία, παιδιά. Και μόλις το σούταρα. Γιατί πάει τόσα δυνατά, παιδιά, δεν ξέρω. Πάμε για την τρίτη ευκαιρία. Και η τρίτη ευκαιρία, παιδιά. Και σκάτω κι αυτό. Πάμε για την τέταρτη και ελπίζω να πετύχει. Τέταρτη ευκαιρία, παιδιά, και ελπίζω να πετύχει. Τώρα που έβαλα full power βγήκε λίγο σκατά. Πάμε για την τελευταία και καλύτερη, ρε παιδιά. Και η τελευταία ευκαιρία, ας βγει η καλύτερη. Τίποτε δεν είδες. Και πάμε για τον αδερφό μου.
Παιδιά, του αδερφού μου του έτυχε αυτό του Μέση. To introduce yourself. Oh my goodness. It is unbelievable. It's the one constant in world football. Και πάμε να το κάνουμε. Παιδιά, πάμε για την πρώτη ευκαιρία με τον Μέση. Και η πρώτη του ευκαιρία... Καλό, αλλά δεν μετράει που έμπηκε γιατί δεν ήταν εκεί που έπρεπε λίγο πιο πάνω. Γι' αυτό δεν μετράει. Παιδιά, αυτή ήταν η πρώτη μου φορά και ίσα να το κάνω. Πάμε για τη δεύτερη του ευκαιρία. Και καταπληκτικό το φάουλ. Και το δεύτερο γύρο κερδάει ο αδερφός μου 2-0 και πάμε στον τελευταίο γύρο. Παιδιά, εγώ θα κάνω το γκολ του Desire Doué εναντίον την Aston Villa στο Champions League. Και πάμε να το κάνουμε. Παιδιά, και πάμε για την πρώτη ευκαιρία. Πήγε για κόντρα, γι' αυτό πάμε για τη δεύτερη. Πάμε για τη δεύτερη ευκαιρία. Το σουτ λίγο πάνω από τα δοκάρια. Πάμε για την τρίτη ευκαιρία. Και αυτό λίγο σκατά, δεν ξέρω γιατί δεν βάζω δύναμη. Αφού κρατάω μπάλα θα συνεχίσω για την τέταρτη ευκαιρία. Και αυτό σκατά. Πάμε για την τελευταία. Πάμε για την τελευταία ευκαιρία. Ναι. Συγγνώμη, δεν πήγαμε για την τελευταία. Θα πάμε. Πάμε τώρα για την τελευταία ευκαιρία. Το σου. Πάλι σκατά. Γι' αυτό 0 πόντους και κέρδισε ο αδερφός μου. Γι' αυτό τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Πες ένα bye. Bye. Και αν δεν σας πειράζει θα θέλαμε αν μπορείτε και δεν σας πειράζει θα θέλαμε να κάνετε μια εγγραφή και ένα like. Bye.